Μπορεί η εικονική πραγματικότητα VR να είναι γνωστή κυρίως για τα video games, όπου έχει αλλάξει σημαντικά την εμπειρία των χρηστών, ωστόσο το μέλλον της δεν περιορίζεται μόνο στον τομέα του gaming. Η Silicon Valley βλέπει τη δημιουργία εικονικών κόσμων ως την απόλυτη λύση ελεύθερης αγοράς σε ένα πολιτικό πρόβλημα. Σε έναν κόσμο που αυξάνεται όλο και περισσότερο η ανισότητα πλούτου, η περιβαλλοντική καταστροφή και η πολιτική αστάθεια, το όραμα είναι να υπάρχει μια συσκευή που θα μεταφέρει τους ανθρώπους σε έναν εικονικό κόσμο, χωρίς πόνο και ταλαιπωρία. Δισεκατομμυριούχοι από τον κλάδο της τεχνολογίας αναφέρουν ότι μπορεί κάποιοι να αντιλαμβάνονται λανθασμένα την εικονική πραγματικότητα και αυτός ακριβώς είναι ο λόγος που μπορεί να την κατακρίνουν. Τονίζουν ακόμη ότι το VR υπόσχεται να δημιουργήσει τον κόσμο που θέλει ο καθένας. Δεν είναι δυνατό στη γη να δώσουμε σε όλους ό,τι θα ήθελαν. Ωστόσο, η εικονική πραγματικότητα μπορεί να βοηθήσει σημαντικά σε αυτό. Το VR είναι μια ελκυστική απόδραση, αλλά δεν είναι η λύση στα δεινά του κόσμου. Τα προβλήματα του πραγματικού κόσμου θα παραμείνουν πέρα από τα όρια του Metaverse που δημιουργούνται από εταιρείες όπως η Epic, η Valve και το Facebook. Χωρίς αποφασιστική και ριζοσπαστική δράση, ο πλανήτης θα συνεχίσει να καταστρέφεται, το χάσμα μεταξύ των πλουσίων και των φτωχών θα αυξηθεί και τα ολοκληρωτικά πολιτικά κινήματα θα αναπτυχθούν. Την ίδια στιγμή, πολλοί θα είναι συνδεδεμένοι σε ένα virtual κόσμο. Το χειρότερο όμως είναι ότι ο virtual κόσμος θα ελέγχεται από τις εταιρείες που τον δημιουργούν. Επιπλέον, πολλοί υποστηρίζουν ότι το VR είναι μια ιδιαίτερα ακριβή τεχνολογία. Για παράδειγμα, το Premier Headset της Valve Index, κοστίζει $1.000, ενώ το φθηνότερο Oculus Quest 2 του Facebook ανέρχεται στα $299. Η εν λόγω τεχνολογία απαιτεί πέρα από ένα απίστευτο ποσό χρημάτων και ελεύθερο χώρο για να ρυθμιστεί σωστά, και όλο αυτό δεν σταματά εκεί. Πολλοί άνθρωποι βιώνουν αυτία και ήλικο στην εικονική πραγματικότητα. Μερικές φορές μπορούν να το ξεπεράσουν προσαρμόζοντας σωστά το hardware ή αργά εκθέτοντας τον εαυτό του στην τεχνολογία. Ακόμη, αυτή η τεχνολογία είναι απρόσιτη σε άτομα με διαφορετικές ικανότητες. Η βιομηχανία έκανε τεράστια βήματα για να καταστήσει τα video games προσβάσιμα σε ένα ευρύ φάσμα ανθρώπων το 2020. Ωστόσο, η εικονική πραγματικότητα, με τα ογκώδια ακουστικά της και τα περίεργα χειριστήρια, καθιστά αδύνατο για ορισμένα άτομα να τα χρησιμοποιήσουν. Όμως, όλα αυτά τα προβλήματα μπορούν να ξεπεραστούν. Όπως ανέφερε ο John Carmack, οι τεχνολογικές εταιρείες θα μειώσουν το κόστος των ακουστικών. Μπορούμε επομένως να έχουμε πολύ φθηνές συσκευές VR, ώστε να μπορούν να τις αποκτήσουν οι περισσότεροι άνθρωποι, αν όχι όλοι. Ο Carmack τόνισε επίσης τη σημασία των τεχνολογικών εταιρειών στην προώθηση της εικονικής πραγματικότητας. Το VR δεν σταματά σε οθόνες και ηχεία. Ο Elon Musk εργάζεται σε μια διεπαφή εγκεφάλου μηχανής που ονομάζεται Neuralink. Ομοίως, ο Gabe Newell της Valve επενδύει σε μεγάλο βαθμό στη δημιουργία του Literal Matrix. Σε μια τηλεοπτική συνέντευξη, ο Newell μίλησε για τη δημιουργία ενός κόσμου όπου οι εγκέφαλοι και οι υπολογιστές θα διασυνδέονται και οι υπολογιστές θα μπορούν να κάνουν αλλαγές στον εγκέφαλο. Για τον Newell, στόχος είναι να επιτευχθεί ένας κόσμος φαντασίας, καλύτερος και πιο συναρπαστικός από τον πραγματικό. Επιπλέον, για τον Carmack, η εικονική πραγματικότητα είναι ένας δρόμος για να γίνει ο κόσμος ένα καλύτερο μέρος. Παρ' όλα αυτά, η βιασύνη για τη δημιουργία ψηφιακών κόσμων αγνοεί τόσο τις σκληρές πραγματικότητες του φυσικού κόσμου, όσο και τους τρόπους με τους οποίους θα μπορούσαμε όλοι να χειριστούμε το αν οι τεχνολογικές εταιρείες θα ελέγχουν όχι μόνο τις εφαρμογές που χρησιμοποιούμε καθημερινά, αλλά και τον ίδιο τον κόσμο που ζούμε.